Στην κάμερα της εκπομπής Open Weekend παραχώρησε συνέντευξη ο Στέφανος Κωνσταντινίδης, τον οποίο βλέπουμε στη φετινή τηλεοπτική σεζόν μέσα από τη συχνότητα του Μέγκα στην εκπομπή «Τι λες τώρα», όπου τις τελευταίες ημέρες συνεργάτιδά του έχει αποκαλύψει πως βγήκε θετική στον κορονοϊό. Πιο συγκεκριμένα, ο γνωστός δημοσιογράφος δεν δίστασε να απαντήσει για το τηλεοπτικό μέλλον της εκπομπής αλλά και για τις επερχόμενες αλλαγές. Μάλιστα, όπως δήλωσε η επίσημη ενημέρωση που έχουν ο συντελεστές αυτής της εκπομπής είναι ότι παραμένει στην ώρα προβολής της και πως δεν μειώνεται σε χρόνο. Αυτή ήταν η αιτία η αποκάλυψη του Στέφανου Κωνσταντινίδη για την κόντρα Καγιά με Παπαγεωργίου. Στην κόντρα της Βίκης Καγιά με την Ηλιάνα Παπαγεωργίου αναφέρθηκε το μεσημέρι του Σαββάτου, 13/10, ο Στέφανος Κωνσταντινίδης στον αέρα της εκπομπής «Τι λες τώρα» και αποκάλυψε τον λόγο που οι δύο γυναίκες σταμάτησαν να μιλούν μεταξύ τους. «Θα πω αυτά που έχω ακούσει». Αποχώρησε η Ηλιάνα Παπαγεωργίου από το GNTM, μετά από δύο επιτυχημένες σεζόν και μετά έκανε την εκπομπή της στον Α. Τότε έγραφαν ότι υπήρχε μία συνεργασία με έναν χορηγό που είχε πάρα πολλά χρόνια η ΚΑΠΑ, Καγιά, και αυτός ο χορηγός στο τέλος του GNTM άλλαξε χέρια και πήγε στα χέρια της Ηλιάνας Παπαγεωργίου. Αυτή ήταν η αιτία οι σχέσεις να δυναμητιστούν μεταξύ τους και να υπάρξει διένεξη, όπως γράφτηκε. Το Σταρ με τον Α ανήκουν στην ίδια στέγη και το πρώτο επέλεξε να μην έχει στο GNTM την Ηλιάνα Παπαγεωργίου. Για να πάει στον Α σημαίνει πως είχε καλές σχέσεις με τα δύο κανάλια. Εγώ είχα μάθει ότι η διεύθυνση του Α, όταν έμαθε ότι η Ηλιάνα Παπαγεωργίου είναι χωρίς τηλεοπτική στέγη, έτριψε τα χέρια της και είπε τι ωραία μια παρουσιάστρια που την μπραντάρα με δύο χρόνια στο GNTM και πλέον είναι γνωστή, θα την πάρω να μου κάνει το μεσημεριανό. Ήταν γνωστό ότι η Ηλιάνα είχε φύγει από το Σταρ από το καλοκαίρι. Η Ηλιάνα έφυγε από το GNTM και πήγε στον Α. Αν το GNTM την ήθελε, δεν θα πήγαινε στον Α, είναι ξεκάθαρο.